όχι αναδρομικά. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που χρωστούσαν λεφτά και τώρα χρωστούν ένα όγκο ολόκληρο και δεν μπορούν να το πληρώσουν. Τρίτον, 1 ευρώ. 1 ευρώ. 1 ευρώ. Προσπάθησα να πείσω και το Σαμαρά τον ίδιο και μου απαντούσε δεν μπορώ. 1 ευρώ σε όλη την Ελλάδα το πετρέλαιο θέρμανσης και το πετρέλαιο κίνησης. Για να μπορεί να ζεσταθεί ο Έλληνας, για να μπορεί ο επαγγελματίας να μετακινηθεί και για να πρέπει μετά το κράτος να πάει στην αγορά και να πει στο σούπερ μάρκετ και στον μανάβι και στον παντοπόλι. Φιλέ, σου μείωσα 30% τα έξοδα μεταφοράς του πετρελαίου από το να φέρει τα φρούτα από τη Δράμα στην Πάτρα, τώρα πρέπει να μειώσεις και εσύ 30% τις τιμές. Διότι αυτή τη στιγμή μειώνονται οι μισθοί, κόβονται οι συντάξεις και ανεβαίνουν οι τιμές. Άκουγα στο ραδιόφωνο ότι πέφτει διεθνώς η τιμή του πετρελαίου. Έχει φτάσει 92 δολάρια και το βενζινάδικο στην γειτονιά αυξάνει. Όχι καν δεν μειώνει, αυξάνει την τιμή. Αποδείξεις. Υπάρχει ένα μυστικό. Το μυστικό με τις αποδείξεις. Εκεί τι γίνεται. Γίνεται μεγάλη φοροδιαφυγή. Δεν κόβει. Όποιος μπορεί δεν κόβει. Και δεν χρεώνεται. Δεν πληρώνει στην εφορία. Οι αποδείξεις λοιπόν πρέπει όπως γίνεται στην Αμερική να αφαιρούνται όλες από το φορολογητικό εισόδημα. Αυτό θα είναι κίνητρο. Πρώτον, για να μαζεύετε όλες τις αποδείξεις και κυρίως γιατί αν θα έχετε ένα χιλιάρικο στην τσέπη που σας περισσεύει, τι θα προτιμήσετε, να σας το πάρει εφορία ή να το δώσετε στην κατανάλωση, να αγοράσετε κάτι για σας, για την οικογένειά σας, για τους φίλους σας. Το δεύτερο, αυτό τι σημαίνει όμως. Κατανάλωση σημαίνει δουλειές, σημαίνει άνοιγμα της αγοράς, σημαίνει αυτό που ο κύριος Σαμαράς πάει στο Κατάρ και λέει ανάπτυξη. Ανάπτυξη σημαίνει ότι θα έχετε λεφτά στην τσέπη να κυκλοφορείτε, να αγοράζετε, να καταναλώνετε, να κάνετε μια καλύτερη ζωή για σας, για τα παιδιά σας, για τους φίλους σας. Μια τελευταία πρόταση. Υπάρχει αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη μια επιχείρηση ευθανασίας. Πεθαίνουν. Έχω τη δυνατότητα να το γνωρίζω, πεθαίνουν άνθρωποι οι οποίοι είναι άρρωστοι και οι οποίοι δεν μπορούν την κατάλληλη στιγμή να αγοράσουν τα κατάλληλα φάρμακα και να πάνε στους κατάλληλους γιατρούς. Υπάρχουν συνταξιούχοι που θα πεθάνουν ή έχουν πεθάνει για τον ίδιο λόγο. Η δική μας πρόταση είναι μία. Να υπάρξει ανταποδοτική σύνταξη, όπως γίνεται σε άλλες χώρες. Ό,τι δίνεις, τόσα θα εισπράττεις. Όσες κρατήσεις σου κάνουν τόσες συντάξεις να πάρεις μετά από 35 ή 30 χρόνια όταν θα βγεις από τη δουλειά. Και θέλω να κάνω μια έκκληση στον κύριο Πάνο Καμένο. Κύριε Πάνο Καμένο, σας ζητώ, σας εκλυπαρώ να πάρετε πρωτοβουλία να σταματήσει αυτή η κλοπή του χρυσού από τον κάθε Έλληνα. Οι Γερμανοί στην κατοχή πήραν το χρυσό από την Τράπεζα της Ελλάδος και τώρα με τα διάφορα μαγαζιά που ξεφυτρώνουν σε μανιτάρια παντού παίρνουν το χρυσάφι μέσα από την κάθε οικογένεια. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Είναι μέσα επιχειρηματίες, είναι διαπλεκόμενοι, είναι εκδότες. Γι' αυτό δεν σταματάει. Γι' αυτό επεκτείνεται σε κάθε γειτονιά. Πρέπει να το σταματήσετε κύριε Καμένε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ο κύριος Αλαγιάδης αν θέλει να απευθύνει χαιρετισμό. Εκ μέρους των κινημάτων της Πλατείας. Πάνω πλατεία. Πάνω, υπάρχουν πολλές πλατείες. Κάτω θα πούνε μετά. Πρόεδρε, αγαπητά μέλη και φίλοι των ανεξάρτητων Ελλήνων, άλλα έχω γράψει, άλλα θα πω. Εγώ θα πω αυτά τα οποία κάναμε τις τελευταίες μέρες, πολιτευτές από τους ανεξάρτητους Έλληνες, ο Καλογερόπουλος, η Αντωνοπούλου και απλά μέλη. Πήγαμε προχθές, 2 μέρες στην Παρασκευή, πήγαμε και στις εφορίες της Αγίας Παρασκευής Σχολαργού, στο Γαλάνδρη και στο Μαρούσι. Βγάλαμε αφήσεις, μιλήσαμε με τον διευθυντή και μιλήσαμε με τον κόσμο και τους είπαμε ένα πράγμα. Δεν θα αφήσουμε καμία επιχείρηση να κλείσει και δεν θα αφήσουμε κανέναν πολίτη να χάσει το σπίτι του. Ο κόσμος είναι στις ουρές.
Γιατί έχει ήδη, πρόεδρε, αρχίσει και παίρνει χαρτιά κλήτευση, η οποία λέει προ-δικαστικής παιδικής δίωξης. Προκατασχέσεως. Ο κόσμος όμως δεν έχει κάποιο αποκούμπι, κάποιον άνθρωπο ο οποίος να πιστέψει και να πάει και να πει ναι, δεν πληρώνω. Και φοβούνται για 300 ευρώ, για 500 ευρώ, για 1000 ευρώ. Πήγα την προηγούμενη εβδομάδα από μόνος μου με έναν οφειλέτη, ο οποίος ήταν για 320 ευρώ από το ΕΤΙΔΕ, το οποίο προσέξτε ήταν η δεύτερη δόση και το είχε πληρώσει. Αλλά το είχε πληρώσει στην ένεργα που η ένεργα έκλεισε. Και του στείλανε χαρτί για να το ξαναπληρώσει. Και πάω μαζί του και γυρνάω και λέω στον διευθυντή της ΡΟΗ ότι αυτή τη στιγμή είναι πληρωμένο και μου λέει οι υπεύθυνοι είναι στη φυλακή και έχουν φάει τα λεφτά. Και του λέω τι θα το ξαναπληρώσει ο πελάτης και μου λέει πήγαινε στο συνήγορο του πολίτη. Και ο πελάτης επειδή φοβόταν, ο πολίτης δηλαδή φοβότανε για 320 ευρώ και να λέει να μην πάω φυλακή να το ξαναπληρώσω. Εκεί μας έχουν οδηγήσει. Πήγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, το προηγούμενο Σάββατο στα καταστήματα του Αμαρουσίου και τους βγάλαμε ένα ανώνυμο ερωτηματολόγιο με τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν. Ξέρετε που έχει φτάσει ο εμπορικός κόσμος? Μιλήσαμε με μια συγκεκριμένη επιχείρηση και πρόεδρε θα τον καλέσω να μιλήσει στην Αττική. Είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση μιας ελληνικής βιοτεχνίας, η οποία πλήρεται αυτή τη στιγμή, δεν έχουν εξαφανιστεί οι άνθρωποι, είναι μέσα στη δουλειά, είναι 33 χρονών γιος του ιδιοκτήτη, έχουν 15 καταστήματα, πληρώνουν τον κόσμο και δεν έχουν μέλλον. Και ξέρετε κάτι, πλήρονται αυτή τη στιγμή και τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας δεν φταίνουν σε τίποτα αν εμείς έχουμε αποτύχει. Δεν έχουν μέλλον να φάνε, δεν έχουν να ζήσουν. Ένα λάθος το οποίο όμως έκανα εγώ και καλώ εσάς να μην το κάνετε, ήταν ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα από τον Ιούνιο μέχρι τώρα έλεγα κι εγώ, κάναμε προτάσεις για δράσεις κτλ. Και έλεγα δεν γίνεται κάτι από τα κεντρικά και είχαμε παράπονα. Και έβασα σε αυτό το λάθος. Δεν πρέπει να περιμένουμε ούτε από τον πρόεδρο ούτε από κανέναν, πρέπει να βγούμε από μόνοι μας. Βρισκόμαστε σε παρακεταμένη προεκλογική περίοδο και πρέπει να είμαστε κάθε μέρα όλοι μαζί. Αυτό που καταφέραμε στα βόρεια προάστια ήταν ότι οι συντονιστικές του βόρειου τομέα και της Ανατολικής Αττικής αποφασίσαμε να συναντιόμαστε, έχουμε κάνει 4 συναντήσεις, έχουμε αποφασίσει να κάνουμε δράσεις και αυτές τις δράσεις τις υλοποιούμε. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω για να μην φάω το χρόνο σας και θα ήθελα όμως από αυτό το βήμα να γίνονται προτάσεις καθημερινές. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα έπαιρνα το λόγο, αλλά μου έδωσε αφορμή, μου δώσανε μάλλον αφορμή, για να πω 2 πραγματάκια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, και εγώ και ο πρόεδρος και όλοι οι βουλευτές, οι πολιτευτές, οι άνθρωποι, τα στελέχη που είσαστε εδώ, που είσαστε κοντά μας. Γιατί αυτό το κίνημα γεννήθηκε από εσάς. Αυτή είναι η δύναμή μας, εσείς. Ένα κίνημα που ονομάστηκε Ανεξάρτητοι Έλληνες, γιατί πραγματικά είμαστε ανεξάρτητοι, δεν έχουμε δεσμεύσεις. Ένα κίνημα το οποίο έγινε από τους Έλληνες πολίτες, με τους Έλληνες πολίτες, για τους Έλληνες πολίτες. Ξέρετε πόσο σπουδαίο είναι αυτό? Είσαστε εσείς οι οποίοι μπορείτε να κάνετε την αλλαγή. Είσαστε εσείς αυτοί που στο συνέδριό μας θα αποφασίσετε για την τύχη μας και για την τύχη των Ελλήνων. Είσαστε εσείς που θα πείτε το φτάνει πια που είπε πριν ο κύριος Βλάχος. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και να σας πω ότι βγείτε όλοι στους δρόμους, στις γειτονιές και μην περιμένετε από τα κεντρικά. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, πραγματικά, και μέσα στη Βουλή και έξω από τη Βουλή. Έχουμε τα προσυνέδριά μας, ο πρόεδρος έχει οργώσει όλη την Ελλάδα, τα στελέχη, αλλά χρειαζόμαστε εσάς, εσείς που το ξεκινήσατε αυτό. Γιατί εσείς είσαστε η δύναμη, επιμένω. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να αντισταθούμε σε αυτό που γίνεται σήμερα, στην υποδούλωση της πατρίδας μας. Όχι μόνο για μας, πάνω απ' όλα για τα παιδιά μας. Και να πω ένα μεγάλο ντρέπομαι για την κυβέρνηση, ένα μεγάλο ντρέπομαι για τον Υπουργό Οικονομικών και ένα μεγάλο ντρέπομαι για όλους αυτούς τους βουλευτές που ψηφίζουν αυτά τα απάνθρωπα μέτρα που σκοτώνουν τον Έλληνα. Καλή δύναμη σε όλους. Εδώ
πρέπει να σας ενημερώσω ότι απευθύνει χαιρετισμό και μας εύχεται καλή επιτυχία στο έργο του Προσυνεδρίου μας ο βουλευτής Αχαΐας κ. Νίκος Νικολόπουλος. Ο κ. Γαμής παρακαλείται να ανέβει στο βήμα. Μήπως έτσι ακούγομαι καλύτερα? Όχι. Άμα φωνάζεις δυνατά, που ακούγεται έτσι και έτσι. Στρατιωτική φωνή. Θα ήθελα κι εγώ, πριν αρχίσω κύριε Πρόεδρε, μέσα από την καρδιά μου, να συλληπιθώ τις οικογένειες των δύο φοιτητών στη Λάρισα. Θέλω με την άδειά σας, αν μου επιτρέπετε, σε τιμή αυτών των ανθρώπων, αυτών των νέων που δεν χάρηκαν τη ζωή, κύριε Πρόεδρε, να αποτίσουμε διεγέρσεως ενός λεπτού σιγή. Ευχαριστώ. Καθίστε. Αγαπητοί